σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, όλα καλά? Σήμερα αυτό είναι το δεύτερο βίντεο που κάνω. Αν δεν έχετε δει το πρώτο βίντεο, πηγαίνετε δείτε, είναι με σκυλάκι και θα σας αρέσει. Και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, όπως βλέπετε έχω την Amber, πάμε 25, την έχουμε κατεβεί λίγο. Και αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως βλέπετε μπαίνουμε. Μπήκαμε. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά το έχουμε. Για πάμε να δούμε. Και όποιος θέλει να παίξει μαζί μου, να γράψει στα σχόλια εγώ και θα τον βάλω. Και θα παίζετε μαζί μου. Και έχω και ένα φίλο που θα παίξει μαζί μου. Είναι ο φίλος μου και θα παίξει μαζί μου σε λίγο. Στο επόμενο βίντεο θα είναι μαζί μας. Λίγο δύσκολο φαίνεται. Ναι, η Σέλη. Ναι, έχω μια ιδέα. Όπα, δεν γίνεται. Ωραία. Σπαμ. Yo. Χάσαμε παιδιά, 5 τρόπια. Δεν πειράζει, έχω μια άλλη ιδέα. Όχι football. Να παίξουμε άλλο ένα ματσάκι. Duos λέω εγώ παιδιά, γιατί θα είναι λίγο πιο εύκολο αν πεθάνει κάποιος ο άλλος να κρυφτεί και να τον κουβαλήσει όλο. Και πάμε να δούμε. Με καλό team παίζω. Let's go. Παιδιά, μην με βλέπετε έτσι. Παίζω καλύτερα, απλώς τώρα δεν έχω ζεσταθεί. Αυτά. Για πάμε. Νομίζω ότι το έχω. Γιατί εύκολα. Τον Edgar λίγο το προσέχουμε γιατί είναι επικίνδυνος. Ωραία. 5 cubes το έχουμε. Τέλεια. Ωραία, πάμε. Ωραία. Το έχουμε παιδιά. Έχει πιεστεί ο Μόρτις. Παίζουμε 1v1. Και όπως πάντα εμείς θα νικήσουμε. Δεν το ξέρω. Dead. Είμαστε 2v2. Το έχουμε. Δεν πρέπει να χάσουμε, εύκολο είναι. Ωραία. Ένα. Άντε, νικήσαμε παιδιά, πρώτη. Ωραίο. Θα παίξουμε άλλο ένα ματσάκι. Γιατί μετά θα κάνω και άλλα part, αν σας αρέσει. Αν πάρει αυτό το βίντεο 5 προβολές, θα κάνω και άλλα part. Όπως βλέπετε, πάμε να ανοίξουμε ένα star drop. Δεν έτυχε κάτι καλό, δεν πειράζει. Πάμε να δούμε το τελευταίο ματσάκι μας. Για πάμε. Μπήκαμε. Παίζουμε Edgar, εντάξει. Μπορούσε και καλύτερα να μας βάλει, αλλά δεν πειράζει. Τουλάχιστον είναι spam. Στο επόμενο επεισόδιο θα βρείτε και τα φίλο μου μαζί. Και αυτός έχει κανάλι. Τώρα δεν μπορώ να σας το πω. Στο επόμενο βίντεο θα βάλω από κάτω το κανάλι του για να τον κάνετε follow. Είναι πολύ καλός. Και αυτός ξέρει να παίζει full καλά Brawl Stars. Θα παίξει από ένα άλλο account γιατί το άλλο account το χάκαραν και θα παίξει με άλλο account. Γι' αυτό θα έχει 0 τρόπια, αλλά δεν πειράζει. Ξέρει να παίζει όμως.
με σκοτώσανε. Δεν το έχει, πίνει πίσω. Όχι, θα πεθάνεις. Για πάμε. Νομίζω ότι δεν μπορεί να πει, αλλά δεν γίνεται γιατί είναι μόνο έξω. Λόγω γεμίζουμε super. Let's go. Ok, πάμε στη Shelly. Dead, η Shelly. Είναι ένας Edgar που δεν κουνιέται. Dead κι αυτός. Μένει ένας, που είναι. Την έχουμε. What? Το hypercharge της. Δεν πειράζει. Ανεβήκαμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας πατήσετε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.